Αποδεικνύεται για μια ακόμα φορά ότι μέσα από τη συνεργασία, τη συνέργεια και τη συμπόρευση των φορέων της αυτοδιοίκησης και συγκεκριμένα σήμερα με το Δήμο Ηρακλείου, που υπάρχει μια εξαίρετη συνεργασία, προχωρήσαμε στην υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης με το Υπουργείο Πολιτισμού, το Δήμο Ηρακλείου και την Περιφέρεια Κρήτης. Σήμερα είναι το πρώτο έργο εδώ που ξεκινούμε με την πύλη του Αγίου Γεωργίου, ταυτισμένη με την πόλη του Ηρακλείου. Πολιτισμός και αθλητισμός μαζί. Τα 100 χρόνια του Όφη μας, 100 χρόνια που έχει προσφέρει στον αθλητισμό του Ηρακλείου, στον αθλητισμό της Κρήτης, στον αθλητισμό της Ελλάδος. Και αξίζουν συγχαρητήρια σε όλες τις διοικήσεις, αλλά και στη σημερινή, που γνωρίζω ότι καταβάλει μια μεγάλη προσπάθεια για να μπορεί να αναδείξει τον αθλητισμό, τον ερασιτεχνικό αθλητισμό σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα αθλήματα. Συγχαρητήρια σε όλους, δήμαρχε, συγχαρητήρια σε όλους τους συνεργάτες σου. Πρόεδρε του Όφη, ξέρεις την αγάπη μου απέναντί σας και απέναντι στον Όφη. Εύχομαι επιτυχίες, αλλά πάντα πρέπει να μας ενδιαφέρει ο αθλητισμός και όχι ο πρωταθλητισμός, για να πηγαίνουν τα παιδιά μας σε αυτές τις δραστηριότητες, γιατί ξεφεύγουν από διάφορες άλλες. Ένα παιδί να κερδίσουμε είναι κέρδος. Ανοίγουμε σήμερα ξανά την πύλη του Αγίου Γεωργίου και θα έλεγα ότι την ανοίγουμε με διαφορετικούς όρους. Αυτή είναι η πρώτη εκδήλωση από την υπογραφή πριν από σχεδόν 2 μήνες της προγραμματικής σύμβασης για τα τείχη, στην οποία βρισκόμαστε μαζί με το Υπουργείο Πολιτισμού, την Περιφέρεια Κρήτης και τον Οργανισμό Διαχείρισης και Αξιοποίησης Πολιτιστικών Πόρων, ο Δήμος Ηρακλείου βεβαίως, που είναι και ο επισπεύδων αυτής της προσπάθειας. Η πύλη θα είναι στο εξής, όπως θέλουμε να είναι και όλες οι αστικές πύλες, και προγραμματίζουμε να είναι ανοιχτές, διαπερατές, βατές, ενταγμένες στην καθημερινότητα των ανθρώπων, και οι 4 αστικές μας πύλες, δηλαδή αυτή εδώ, η πύλη του Αγίου Γεωργίου, η Σαπιονάρα, η πύλη Ιησού και η πύλη του Παντοκράτορα, και οι 4 μέσα στο 2026. Και βεβαίως αυτό είναι ένα μέρος της συνολικής προσπάθειας για την αξιοποίηση που ξεκινάει βεβαίως από την διαφύλαξη και φτάνει μέχρι την καθημερινή χρήση και για τον πολιτισμό και τον αθλητισμό του συνόλου αυτού του μνημειακού συγκροτήματος. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε σήμερα εδώ με μια, θα έλεγα, εξαιρετική συγκυρία, και είναι και η πρώτη από την σειρά των εκθέσεων που θα φιλοξενηθούν στην πύλη του Αγίου Γεωργίου με τα 100 χρόνια του Όφη. Είμαστε λοιπόν εδώ μαζί σήμερα με τον Όφη, ειδικότερα με τον ερασιτέχνη Όφη, και αυτό το οποίο θα βλέπουν οι άνθρωποι για το επόμενο διάστημα, και αυτό το οποίο θα τονίζεται, είναι η οργανική σχέση του Όφη με την πόλη, η οποία περνάει και μέσα από τα τείχη, διότι η αθλητική δραστηριότητα του Όφη ήδη από την τρίτη δεκαετία του 20ου αιώνα, δηλαδή από τη δεκαετία του 1920, αναπτύχθηκε και στα χεντέκια. Αυτοί ήταν άνθρωποι λαϊκοί, ήταν οι άνθρωποι που ίδρυσαν τον Όφη, τον ίδρυσαν στα καφενεία εδώ στο κέντρο της πόλης, και αυτός ο πυρήνας δυνάμωσε, έδωσε δύναμη στην ίδια την πόλη και στις γειτονιές της, και με αυτόν τον πυρήνα ο Όφη εξακολουθεί και σήμερα να πορεύεται. Υπάρχει λοιπόν στην ιστορία αυτή η κοινωνική διάσταση, που άλλωστε απεικονίζεται και στην δραστηριότητα του γυναικείου αθλητισμού, πάρα πολύ πρώιμη. Ο Όφη είναι ένα από τα σωματεία τα οποία ανέπτυξαν τον γυναικείο αθλητισμό στα ομαδικά αθλήματα, όπως το βόλεϊ και το μπάσκετ, πάρα πολύ νωρίς. Έχουμε λοιπόν τη σύνδεση αυτή, αυτόν τον ιστορικό ιστό, ο οποίος αναπτύσσεται εδώ, πιάνοντας το νήμα από την πύλη του Αγίου Γεωργίου. Η ιστορία μας, ο αθλητισμός, ο Όφη που είναι κομμάτι της ψυχής της πόλης,
τα τείχη και αυτή η καθημερινότητα την οποία ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να την αναβαθμίσουμε δραστικά. Με μεγάλη χαρά και τιμή αποδεχτήκαμε την πρόταση του Δήμαρχου Ηρακλείου να συνδυάσουμε τα 100 χρόνια του Όφη με μια έκθεση φωτογραφίας στην επανλειτουργία, θα έλεγα, του σπίτης του Αγίου Γεωργίου, αυτού του υπέροχου χώρου. Για μας, σαν σωματείο και μέσα από αυτή την έκθεση, αναδεικνύουμε τους μικρούς ήρωες εντός εισαγωγικών, τους αθλητές και τους παράγοντες που όλα αυτά τα χρόνια στήριξαν το σωματείο για να είμαστε σήμερα εδώ και να γιορτάζουμε τα 100 χρόνια. Οι ήρωες αυτοί, όπως το λέω, σήμερα μπαίνουν στο κάδρο και θα μπορέσει ο Ηρακλειώτης μέσα από αυτή την έκθεση να τους δει, να τους γνωρίσει και να θυμηθούν οι παλιοί και να μάθουν κυρίως οι νέοι. Γιατί η ομάδα και η αθλητικό σωματείο, χωρίς να γνωρίζει το παρελθόν του, δεν έχει μέλλον.